Μπράβο παιδιά, μπράβο. Συγχαρητήρια, καλή έναρξη. Ναι, πέρασε μέσα από το δάσος, Μπάμπη. Στου Σταύρου βγήκε, Γιώργο, πέρασε από κάτω από το δασάκι, ψηλά και μπήκε στο... Ναι. Ναι, μα γύρισε ο λαγός ξανά. Ναι, γύρισε. Ναι, δεν γύρισε. Όχι, ο ίδιος είναι. Εκεί είναι, Μπάμπη. Μπάμπη. Σου είπα τι έπαθες, γιατί πας λάθος. Μπράβο. Είδες το μικιό, Μπάμπη. Να, ναι. Από πού βγήκε? Τι σου είπα χθες βράδυ, Μπάρι μου? Εδώ, από εδώ. Εδώ πετιέται, εδώ, ναι. Και αυτό θα πήγαινε έτσι τώρα ή θα φεύγει αριστερά? Έλα, να. Όχι, είχα, εδώ μου βγήκε και μου... Έλα, να, Σάρα. Και μου το που κάθεται... Έλα, να. Σηκώσει ήδη, τα άκουγα τα σκυλιά πλησιάσανε και ήμουν έτοιμος και με το που βλέπω εδώ και που κάθεται... Παίζω μια. Μπράβο. Φανή! Κατάγραψε. Φανή! Να! Λάγισσα είναι? Μάλλον. Μπράβο ρε Σάρα, μπράβο ρε Σάρα. Σαρούλα μου. Σάρα τον έβγαλε. Η Σάρα ήταν αυτό το τέτοιο ή ήταν? Ήταν κάτω βέβαια, αλλά η Σάρα τον